Σεβασμιότατοι Άγιοι Αρχιερείς, σεβαστοί Άγιοι Καθηγούμενοι των Ιερών Μονών του Αγίου Όρους, σεβαστές γερόντισσες, σεβαστοί πατέρες, ελογιμότατα κύριε Κοσμήτορα, ελογιμότατοι κύριοι καθηγητές, κυρίες και κύριοι. Καταρχάς θα ήθελα να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου για την συμπερίληψή μου στο σημαντικό αυτό συνέδριο, σε αυτή την πνευματική μυσταγωγία που επί 3 μέρες πραγματοποιείται στην πρωτεύουσα και έρχεται να μας συνδέσει με την Άγια Μορφή του Γέροντος Εμιλιανού. Για μένα προσωπικά η παρουσία μου εδώ συνιστά έναν αναβαπτισμό, μία σύνδεση με την νηπτική θεολογία, μία πνευματική, μία ζωοποιό ένεση στην ενίσχυση του βίου που διάγουμε. Καλωσορίζουμε και τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Μεσογείας και Λαυριωτικής. Η δεύτερη συνεδρία φέρει τον τίτλο «Η μαρτυρία του μοναχισμού σήμερα» και έχουμε την χαρά και την τιμή να ξεκινήσουμε με τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Μεσογείας και Λαυριωτικής κύριο Νικόλαο, μια εξέχουσα μορφή της Ορθοδοξίας, με σπουδές τόσο στο Πανεπιστήμιο, στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, όσο και στο εξωτερικό, στις Ηνωμένες Πολιτείες, στο Harvard, στο MIT, σπουδές στη θεολογία, στην ιατρική τεχνολογία, στην φυσιολογία, την αιμοδυναμική της καρδιάς και των Αγίων, τα μαθηματικά, ερευνητή και επιστημονικό συνεργάτη σε διάφορα νοσοκομεία, Μητροπολίτη Μεσογείας και Λαυριωτικής από τον Απρίλιο του 2004 και εγώ θα αναφέρω ως πετράδι σε όλα αυτά τη Γαλιλαία, Σεβασμιότατε, το κέντρο αυτό το οποίο ανακουφίζει όλους τους πάσχοντες και τους ενισχύει. Ο Σεβασμιότατος θα μας αναπτύξει το θέμα «Ο Γέροντας Εμιλιανός προσευχόμενος». Έχετε το λόγο, Σεβασμιότατε. Ευχαριστώ ιδιαιτέρως για την πρόσκληση και την τιμή της παρουσίας. Ζητώ συγγνώμη για την όλη αναστάτωση και την καθυστέρηση, διότι είχα την υποχρέωση να αποχαιρετήσω τον Παναγιώτατο που έφευγε επιστρέφοντας στην Κωνσταντινούπολη. Δεν θα πω τίποτε άλλο για να κερδίσω λίγο χρόνο και θα ξεκινήσω κατευθείαν την ομιλία μου, λέγοντας πως ο Γέροντας Εμιλιανός ο Σιμωνοπετρίτης αποτελεί μια κυριολεκτικά μοναδική προσωπικότητα στον Ορθόδοξο και όχι μόνον εκκλησιαστικό χώρο, μια ξεχωριστή κατηγορία ανθρώπου που άφησε ανεξίτηλο το αποτύπωμά του στην πνευματική ζωή της Οικουμενικής Ορθοδοξίας. Μίλησε με το λόγο του ως μοναχός Αγιορείτης, μίλησε με την αγάπη και τον αρχοντικό τρόπο του, μίλησε με τις εμφανείς αρετές και τα χαρίσματά του, κυρίως όμως μίλησε με το άρωμα της ζωής του, όπως αυτό έχει αποτυπωθεί στο εν γέννη έργο του. Θα μπορούσε κανείς να τον χαρακτηρίσει ως εμπνευστή του σύγχρονου ανδρώου και γυναικείου κοινοβιακού μοναχισμού, ως ασυμβίβαστο ασκητή, ως γνήσιο ησυχαστή, ως εμβριθή φιλοκαλικό θεολόγο, ως σοφό πνευματικό της εν Χριστώ χαράς και της εν Αγίο Πνεύματι ελευθερίας, ως σπάνιο ανατόμο της ανθρώπινης ψυχής. Ασφαλώς και είναι όλα αυτά, αλλά είναι και κάτι ακόμη παραπάνω. Το πρόσωπό του αποπνέει οσμή της Χριστού ευωδίας και η πολιτεία του ζωήν μυστικής ευωχίας. Και επειδή είναι αυτό, είναι και όλα τα προηγούμενα. Αξίζει να σημειωθεί ότι ενώ ήταν άνθρωπος με μεγάλη έκθεση, δημόσια εικόνα και αναγνώριση, ενώ διασώζονται λόγοι και νουθεσίες του σε μοναστικές συνάξεις, ομιλίες και κηρύγματα στο ευρύ κοινό και σε συνέδρια, εμπνευσμένες κατηχήσεις και υπομνηματισμοί φιλοκαλικών κειμένων, βασικό χαρακτηριστικό του ήταν η σιωπή και η βίωση της εσωτερικής ερήμου και ησυχίας, η διασφάλιση του μυστικού του πυρήνα.
απόδειξη ότι ενώ ταπεινά ανταποκρινόμενος ομιλούσε εκεί που τον καλούσαν, ο ίδιος με δική του πρωτοβουλία δεν προέβη σε καμία έκδοση των σαφώς σοφότατων λόγων και βιωμάτων του. Ό,τι κυκλοφορεί είναι απομαγνητοφωνημένες ομιλίες του και αποτελεί καρπό εκδοτικής πρωτοβουλίας πνευματικών τέκνων και μαθητών του. Μάλιστα τότε που σταμάτησε η δυνατότητα από μέρους του να εκφραστεί με λόγο και να καταθέσει την παρεμβατική σκέψη του. Η διαπίστωση αυτή παραπέμπει σε κάτι πολύ μυστικό και βαθύ, που τον καθιστά υπερβολικά ελκυστικό, αλλά και απροσπέλαστο στον πραγματικό κόσμο του. Ο γέροντας ήταν άνθρωπος πολύς δυνατής, καθαρής και ενεργού προσευχής, πολίτης των επέκεινα, άνθρωπος αγίων εμπειριών, κοινωνός των αρήτων και αθεάτων μυστηρίων. Αυτό τουλάχιστον ακτινοβολούσε. Ο λόγος του δεν ήταν στοχαστικός, αλλά πιστικά βιωματικός. Ζωή του δεν ήταν τα λόγια, οι πράξεις, τα έργα του. Ζωή του ήταν η προσευχή του, η κοινωνία του με τον Θεό. Όχι αυτό που ήταν άμεσα αντιληπτό, αυτό που φαινόταν, αλλά αυτό που καταλάβαινες πως είναι ο θησαυρός του, το πολύτιμο περιεχόμενό του. Από την προσευχή του προφανώς αντλούσε σοφία, δύναμη, τροφή υπάρξεως. Ενώ δεν άφησε καταγεγραμμένες προσευχές δικής του εμπνεύσεως, ώστε να μπορέσει κανείς να διακρίνει κάπως σαφέστερα το μυστικό της προσευχητικής του καταστάσεως, κατέλειπε τη βεβαιότητα ενός βαθιά προσευχόμενου ανθρώπου. Δεν υπάρχει άλλη ερμηνεία της εικόνας του. Και εδώ ασφαλώς κρύβεται η πραγματική αξία του. Αυτό που είναι γνωστό είναι ότι προσευχόταν κυρίως με την ευχή, για την οποία μιλούσε με πολύ αγάπη και θέρμη, αρκούμενος στις εκκλησιαστικές προσευχές, χωρίς βέβαια να απορρίπτει και την αξία των σύντομων, κυρίως μονολόγιστων αυτοσχέδιων προσευχών και τονίζοντας μετεμφάσεως τη δύναμη της προσωπικής καθημέραν αγρυπνίας. Στις λειτουργικές και κατηδίαν προσευχές του μνημόνευε πολλά ονόματα και αγκάλιαζε πλήθος ανθρώπων με την απεριόριστη αγάπη του. Ήταν βαθύτατα μυστικός άνθρωπος, με εμφανή μεν την ούκ εκ του κόσμου τούτου αγάπη του, αλλά απρόσιτος στο βάθος του μυστηρίου του. Η προσευχητική ατερότητα της αγάπης του προς τους ανθρώπους ήταν οπωσδήποτε καρπός προσευχής θείου έρωτος. Τα όσα καταθέτει στις περιπροσευχής ομιλίες του αποπνέουν την ομορφιά και τη ζωντάνια του πρωτότυπου βιώματος, τη σιγουριά της απόλυτα ευθυγραμμισμένης με το πατερικό ήθος εμπειρίας, την πιστικότητα και το κάλος της αληθινής θεολογίας. Όντας ιδιαίτερα παραστατικός στην περιγραφή των νοερών καταστάσεων, πείθη για την αλήθεια του εκθείας αποκαλύψεως και κρυμμένου μυστηρίου του. Όπως η χάρις και η αγιότητα του Οσίου Ιωάννου της Κλίμακος φανερώνεται στην Εκκλησία από τα γραφόμενά του και μόνον και όχι από τη γνώση λεπτομεριών της ζωής του, έτσι και για τον γέροντα Εμιλιανό, ενώ δεν διαθέτουμε προσευχές δικής του έμπνευσης ή άμεση γνώση προσευχητικών στιγμών του, υποψιαζόμαστε το μέγεθος των εκβάθους στεναγμών της χάρις του από τον λόγο του. Η μυστική ζωή της προσευχής του κάθε ανθρώπου αποτελεί μυστήριο άγνωστο που επιτελείται στο βάθος της ψυχής εν σιωπή. Ο μόνος θόρυβος κατά τον γέροντα είναι η στροφή της εσωτερικής διαθέσεως και στάσεως του όλου ανθρώπου προς τον Θεό. Συνεπώς, είναι αδύνατο να γνωρίζει κανείς πώς προσευχόταν ο γέροντας Εμιλιανός. Μπορεί όμως να τον σκιαγραφίσει προσευχόμενον μέσα από τις διδαχές του, που ως προσωπικά βιώματα καταθέτει στα τέκνα του. Ο γέροντας πάντα μεν ανακρίνει, αυτός δε υπουδενός ανακρίνεται.
Πρώτο στοιχείο, η προσευχή είναι το όχημα της ψυχής, γράφει, η ατμόσφαιρα μέσα στην οποία ζει η ψυχή. Στην ατμόσφαιρα αυτής της προσευχής ξεδιπλώνει την προσωπική του κλίμακα κοινωνίας με τον Θεό. Όπως λέγει ο ίδιος, ο κινούμενος προς την προσευχή ίσταται ως πυρ φλέγων, με εσωτερικό πόθο να αφιερώσει τη νύχτα στον Θεό, διότι εκεί είναι ο τόπος και ο χρόνος των μυστικών συναντήσεων. Είναι η βίωση του πόνου και του αγώνα μας. Είναι το σκοτάδι των ψυχών μας και η ελπίδα του φωτός μας. Η προσευχή απαιτεί τον μυστικό της χώρο, το μυστικό της λείπασμα, που είναι η αγρυπνία, η μελέτη και η αδιάλειπτη νηστεία. Αυτά τα τρία αποτελούν τον εντελώς ιδιάζοντα χώρο της. Μέσα στον ατέρμονα ορίζοντα της νύκτας, όπως καταθέτει ο πατήρ Ελισέος, συγγνώμη που τον αποκαλώ έτσι και όχι γέροντα, για να τον διακρίνω από τον γέροντα Εμιλιανό, ο βιαστής γέροντας εδαπανά το μαρτυρικός για να απλώνει τις πνευματικές του ρίζες, να πιάνεται από τον Θεό και να ανέρχεται από δυνάμεως εις δύναμην το ευσκιόφυλλον του δέντρων. Τη νύκτα, όπως λέγει παραστατικά ο γέροντας, δεν έχουμε τον Θεόν ενεργούντα, δρόντα, κατερχόμενον. Έχουμε τον Θεόν αποκαλυπτόμενον. Έχουμε τον Θεόν ομιλούντας στο βάθος της ψυχής. Έχουμε τον Θεόν ο οποίος αποκαλύπτει εαυτόν. Σχολάσατε και γνώτε ότι εγώ είμαι ο Θεός. Υπάρχει μία διαφορετική αντάβγεια του Θεού επάνω στο κάθε τι. Έχουμε επομένως αφενός μεν τον δρόντα, τον σπέβδοντα Θεόν την ημέρα, αφετέρου δε των σιωπηλών Θεών τη νύκτα. Επ' αυτού γράφει ο πατήρ Ελισέος, ο γέροντας, ιστάμενος επί της Θείας Φυλακής, αναζητούσε διαβίου τον τόπο του αποκρύφου, του σκότους, του μυστηριακού γνώφου, όπου κρυπτόμενος κανείς από τα βλέμματα όλων, οράται υπό του Θεού, ζει τον μυστικό του περίκοσμο εν μέσω Αγίων και Αγγέλων. Δεύτερον, και ενώ ο γέροντας Εμιλιανός περιγράφει με τόση θέρμη τη δύναμη και την αξία της μόνο Θεό παραστάσεως, ταυτόχρονα ομολογεί ότι όντας μόνος, την ίδια στιγμή είναι και εν κοινωνία με τους αδελφούς, διότι η αγάπη προς τους αδελφούς είναι ενδεικτική της αγάπης προς τον Θεόν. Είναι αυτή που ανεβάζει στη ζωή της μονόσεως. Όσο πιο πολύ κάποιος κρύβεται στην προσευχή, όσο περισσότερο ζει απομονωμένος με τον Θεό, τόσο περισσότερο διευρύνεται ο ορίζοντας της αγάπης Του. Πλατείνεται, γίνεται πιο λεπτός, απλός και υποχωρητικός, χωρητικός και αυτοθυσιαζόμενος. Αυτός συνενώνεται με το σύμπαν, με τα πάντα και νιώθει αρμονικά με όλους. Θεωρεί αυτόν ένα με τα πάντων, διότι είναι ενωμένος με τον Θεόν. Τότε και η προσευχή γίνεται εύκολη. Αυτό δικαιολογεί την αίσθηση που είχε όποιος τον πλησίαζε, ότι είχε μπροστά του έναν άνθρωπο με αναπνοές βαθιάς προσευχής και ανάσες απέραν της αγάπης, αμοιβαίως συνδεόμενες. Η ζωή του εξέπεμπε αλήθεια και οικουμενικότητα. Τρίτον, ένα άλλο σημείο που φανερώνει κάπως το μυστικό περιεχόμενο του γέροντα είναι ο τρόπος που περιγράφει την ένταση και το μέγεθος του αγώνα της προσευχής, όπου κατά προσφυλή του έκφραση παρουσιάζεται πικτεύων, που σημαίνει μονομαχών σκληρά. Μιλάει για μια δραματική πάλη που κάνει κάποιος με τον Θεό προκειμένου να νικήσει το ανυπέρβλητο εμπόδιο, την ψυχή του με τα πάθη της, για έναν φοβερό αγώνα, μια μάχη σαν τη μάχη του πρώτου μίστου της ουρανοδρόμου ζωής, του Πατριάρχου Ιακώβ, η οποία γίνεται με το νου και με το πνεύμα. Η προσευχή μας είναι μια οδυνηρή άσκηση, ένας αγώνας, είναι η θυσία του εαυτού μας, το δώσιμο της νύκτας μας, της χθαμαλής ζωής μας, της αμαρτίας μας,
του Ιερού Πόθου μας τον Θεό. Ο προσευχόμενος γίνεται ένας μάρτης που θυσιάζεται για τον Θεό, γράφει. Σκοπός αυτής της πάλης είναι να βγει μια κραυγή εκ βάθους, η οποία σαν ένας βόμβος δυνατός, σαν ένας σεισμός που κατασύει τους ουρανούς και αναγκάζει τελικώς τον Θεό να απαντήσει και να μας πει «Τι βοάς πρόσμε». Και εδώ είναι το παράδοξο. Αυτή η κραυγή δεν ακούγεται άμεσα από τον Θεό, πριν μετατραπεί σε μία σιωπή μέσα σε ατμόσφαιρα σιωπής. Κάπως έτσι, ευχαριστώ πολύ, ο γέροντας σιωπών εν σιωπή ανέρχεται ακόμη ψηλότερα στην κατάσταση της Θείας Νύψεως, όπου καθαίρεται ο νους από κάθε πάθος και νόημα και πληρούνται από Πνεύμα Άγιο. Τέταρτον, ο γέροντας απέπνεε μια θαυμαστή ουράνια ειρήνη, ακόμη και εν μέσω πειρασμών και έντονων δοκιμασιών και προκλήσεων. Η φυλακή του νου είναι ο τόπος που παρέχει την οικία ηρεμία, την τέλεια αταραξία, το εντελώς ασχημάτιστο, το όλος διόλου απράγμον, με αποτέλεσμα έτσι ειρηνεύων να ανέρχεται κανείς στο επόμενο σκαλοπάτι της προσευχητικής κλίμακας προς καρτερών και προσδοκών τη συνάντηση με τον Θεό. Η οικία ηρεμία δεν είναι απλώς γαλήνη, αποτέλεσμα μιας πραγματοποιηθήσης ελπίδος ή μιας επιθυμίας η οποία φαίνεται ότι υποφώσκει στον ορίζοντα της πραγματικότητος, αλλά είναι αποτέλεσμα της κενώσεως από όλα τα νοήματα, από κάθε περιεχόμενο της ζωής μας. Η προσευχή απαιτεί άδειασμα του νου από κάθε τι, καλό ή κακό. Την ώρα εκείνη ο νους πρέπει να μείνει αχρωμάτιστος, κενός, να απαλλαγεί από κάθε τι για να μπορεί να γεμίσει με την ευχή του Ιησού ή με άλλες μικρότερες ευχές των Αγίων. Το άδειασμα του νου και το γέμισμά του επιτυγχάνεται με τις λέξεις που λέμε στον Θεό. Ούτε τον ίδιο τον Θεό δεν ζητάμε, διότι συνήθως τον ζητάμε για τον εαυτό μας και τελικώς τον χάνουμε. Ο Θεός, έλεγε, επισκέπτεται εκείνους που δεν τον ζητούν, που δεν τον απαιτούν σαν να τον δικαιούνται. Εμφανής εγεννήθην της εμέ μη επερωτώσιν, ευρέθην της εμέ μη ζητούσιν. Όταν αδειάζει κανείς από προσδοκίες του εγώ του, τότε πληρούνται Πνεύματος Αγίου και χάριτος. Ο λόγος του γέροντα δεν ήταν παράγωγο γνώσεων ή στοχασμών δικών του, αλλά φωνή Θεού, σοφία από Θεού, Θεία Αποκάλυψη και φωτισμός. Πέμπτον, λέγει κάπου ο γέροντας, το κλείσιμο στο νου μου, στον εαυτό μου, αποβλέπει στην προσμονή και στην προσδοχή κάποιου προσώπου, του μοναδικού, το οποίο όταν εισέρχεται μέσα μου, αλλοιώνει τον δικό μου νου και με καθιστά ορώντα. Και συνεχίζει, όταν καταλάβουμε την εγκύτητα του Αγίου Πνεύματος και την ανάγκη της παρουσίας Του, βλέπουμε να χτυπάει η καρδιά μας πιο έντονα. Νιώθουμε τη μυστική εναγώνια εκείνη πλέον προσδοκία και αποκαραδοκία. Ο αληθώς πιστεύων και ελπίζων δεν ελπίζει ούτε στην υπόσταση των αεράτων και των ανυποστάτων, διότι θεωρεί ανάξιον τον εαυτό του, μόνον κάνει την προσπάθεια της ευχής. Σε αυτούς που τα έχασαν όλα, ακόμη και την ελπίδα ότι θα δουν τον Θεό, σε αυτούς τους απελπισμένους παρουσιάζεται ο Θεός, διότι αυτοί έχουν την αληθινή πίστη. Σε αυτούς ο Θεός γίνεται φως ορατό, γίνεται κόλπος πατρικός, γίνεται αγκαλιά. Βασική προϋπόθεση νοεράς προσευχής είναι η πίστη ότι αυτή είναι αληθής Θεού κοινωνία και βάθρον θεώσεως δια των θείων ενεργημάτων του απροσλήπτου Κυρίου, ώστις δι' αυτόν κατέρχεται εφ' ημάς και ενούται με θυμών των αμαρτωλών και εισέρχεται εν ημίν και συνδιατρίβει και εμπεριπατεί. Και έκτον, όταν συνηθίζουμε να προσευχόμεθα,
μας χαρίζεται η χαρά του Χριστού και περισσότερον ακόμη η προσευχή είναι χαροποιός. Όπως σημαίνει πολύ όμορφο όσιος Νείλος, όταν παριστάμενος εις προσευχήν υπερ πάσαν άλλην χαράν γεννήσει, τότε αληθώς εύρικας προσευχήν. Ο γέροντας ήταν άνθρωπος προσευχητικής χαράς, όπως ο Άγιος Σάββας ο Βατοπεδινός, τον οποίο συχνά επεκαλείτο, ο οποίος ειν την έντευξην ηλαρότατος και την όψιν είδιστος και χαριέστατος. Η προσευχή έχει ως πρόθεμα το προς. Έχει συγκεκριμένη κατεύθυνση, γι' αυτό και την ονομάζουμε αρπαγμό. Ο προσευχόμενος αρπάζεται από μέσα και ανεβαίνει προς τον Θεόν, μέχρι ότου ενωθεί τελικώς με τον αρπάξαντα Θεόν, για να γίνει τώρα ο άνθρωπος αρπαγμένος εν εμή. Η προσευχή έφτασε τότε εις τον σκοπόν της. Ενούται τώρα ο νους μου και το πνεύμα μου μετά του Θεού. Συγκεφαλαιώνοντας, θα μπορούσαμε να πούμε ότι ο γέροντας ήταν ταυτισμένος με την προσευχή, μονίμως φλεγόμενος από ιερό πόθο, ασυμβίβαστα αγρυπνών και γρηγορών, μόνος ενώπιον του Θεού και σε κοινωνία με όλον τον κόσμο, σε αδιάκοπη δραματική πάλι με τον Θεό, όπως ο Ιακώβ. Κραυγάζων εκ βαθέων, όπως ο Μωυσής, αρπαζόμενος μέχρι ουρανού, όπως ο Παύλος, απόλυτα καινούμενος και γυμνωμένος από ανθρώπινες εικόνες, φαντασίες και οχλήσεις, νύφων και θεόμενος στα θεία, όπως οι πατέρες της φιλοκαλικής παραδόσεως, όλος και πάντοτε ελεύθερος από τον εαυτό του και απόλυτα δοσμένος στον Θεό, εν υπερβαλούση ειρήνη, ανυποκρίτω αγάπη, πλεισμονή χάριτος και αναφερέτο χαρά, ηλιωμένος, όπως ο πρωτομάρτης Στέφανος, γνήσιον τέκνον του Θεού, όντας όλος με ωμέγα και όλος με μικρόν, ιερωμένος Θεό. Μετά τις κατηδίαν προσευχές και λειτουργίες του, όπως εξομολογούνται τα τέκνα του, φοβόσου να τον αγγίξεις, δίσταζες και να τον αντικρίσεις. Ου γαρήν εκ του κόσμου τούτου, έχημεν την ευχήν του. Ευχαριστούμε θερμά τον Σεβασμιότατο και κυρίως τον ευχαριστούμε για την ακριβέστατη τήρηση του χρόνου. Ακριβώς 20 λεπτά, Σεβασμιότατε. Τολμώ να κρατήσουμε από την εμπεριστατωμένη εισήγηση του Σεβασμιωτάτου ότι βασική προϋπόθεση της προσευχής είναι η πίστη και ότι αυτή είναι αληθής Θεού κοινωνία, βάθρον θεώσεως και συνδέεται απαρέγκλητα με τη χαρά, διότι η προσευχή απελευθερώνει και οδηγεί στη χαρά.